σέντρα του Όρο. Γουαΐρη στην μπάλα. Λογικά αυτός θα ελέγξει με τον Τσαμουρλίδη παρτενέρ τις σέντρες για τον Γκόμες. Εδώ πάει ο Μπες στην κεφαλιά, 1-0 ο Γκόμες. Ο Πορτογάλος σκόραρε στο πρώτο φιλικό της Blackburn με το που φόρεσε για πρώτη φορά τη φανέλα. Θέλεσε ο Μέρφυ. Έδιωξε άσχημα ο Γιάγκο, η κεφαλιά στο δοκάρι, ο Μπεστ, 2-0 Offside. από θέση offside. Μέρφυ, ο Μπεστ το κοντρόλ και το πλασέ με το αριστερό για το 2-0. Ωραίο γκολ. Λίον Μπεστ. Πρώτο με τη φανέλα της Blackburn. Άλλαξε με το Ρίκα, αλλού είναι ο Καλογέρης. Πάσα του Γκόμες. Ο Λαγός out. Φορμίκα, Μόρις, Γιάγκο, Ρίκα, Λόου, Φορμίκα, ο Νταν out. David Νταν απειλή στο 57. Εκτέλεσε ο Ρίκα out. Στο 59. Χάνλι. Το λάθος του εκείνη ευκαιρία χαμένη από το Λαγό για το 2-1 στο 61. Ο Λόου για τον Εντίνιο. Ο Γιάγκο, ο Γροντής. Έξυπνη πάσα για να περάσει και να πλασάρει 2-1 το γκολ του Κουρέλα στο 76. Ο Νταν έξω.